Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Σήμερα να παίξουμε ένα παιχνίδι που λέγεται NTS Game No Ads. Ας κάνω λίγο αέρα. Ναι, είναι αυτό το παιχνίδι τέλος πάντων που είμαστε εδώ πέρα και πρέπει να κάνουμε ranks. Λοιπόν, σήμερα θα το κάνουμε. Σε 22 ώρες πρέπει να είναι και άλλο παιχνίδι. Αρχίζουμε με το πρώτο παιχνίδι. Όπα, πρέπει να πατάω γκάζι. Όπα, πατάμε γκάζι. Όπα, φρένο. Γκάζι. Όπα. Ζήο. Με λίγο γκάζι πατάμε, λίγο. Τύχω, δεν σε πετύχω. Τους περνάω όλους. Να κάνω λίγο speed up. Έχει λίγο αυτό το παιχνίδι που έχει. Ω μάγκα. Λοιπόν, αυτό το παιχνίδι θα είναι πρώτο παιχνίδι, δεν θα είναι 10 λεπτά. Πρώτα θα κάνουμε Black Fruits εδώ πέρα. Θα παίξουμε αυτό το παιχνίδι, να παίξουμε όλα τα παιχνίδια και μετά θα κλείσει το βίντεο. Μπορεί να είναι πολύ μικρό, το ξέρω, δεν πειράζει όμως. Και βόμβες, μπαμ. Όλα τα άκοψα. Έχασα ένα. Κι άλλο έχασα. Ναι, όχι. Πάμε άλλο. Να παίξουμε ένα παιχνίδι που είναι αυτό εδώ πέρα. Οι άλλοι, στα Leaderboards, ο τελευταίος ποιος είναι? Έχει 800 κάτι. Μπορώ να το κάνω άμα ξέρω να παίζω καλά και σωστά. Πού να το ξέρω εγώ? Start. Είναι λίγο δύσκολο αυτό το παιχνίδι. Πέθανε. Επόμενο, που είναι το Hyberg Rouse. Και αυτό σαν το άλλο είναι. Απλά αυτό εδώ πέρα με αυτό κύριε. Όπα. Εδώ πέρα είμαστε σε tablet την παίζω ρε. Τι νομίζετε ρε, σε tablet. Όπα λάκια. Και τρακέρνω στα 800. Στα Leaderboards ποιοι είναι οι καλύτεροι? 31.000 μπρο. Πρέπει να το... Κάνω 30.000. Πάλι. Δεν τα πήγα καλά. Ωραία, λοιπόν, επόμενο παιχνίδι που είναι αυτό εδώ πέρα που είναι Speedy Win. Τι είναι αυτό? Εδώ το σπαμάρω ξέρω εγώ.
δεν κατάλαβα καθόλου αυτό το παιχνίδι. Δεν κατάλαβα καθόλου αυτό το παιχνίδι. Πώς κάνανε οι άλλοι? Τι δηλαδή πρέπει να το σπαμάρω στα κλικ, ξέρω εγώ. Πρέπει να το σπαμάρω στα κλικ. Δεν σπαμάρω στα κλικ. Θέλω να σπαμάρεις κλικ. Μπρο, αυτό εδώ παίρνει για υπολογιστή. Αυτό εδώ παίρνει για υπολογιστή. Όχι για τάμπλετ. Ωραία, όχι. Χάλια. Νάνο. Επόμενο παιχνίδι να είναι αυτό. Παιδιά, αυτό είναι ένα νέο παιχνίδι στο Roblox που βγήκε πρόσφατα και είναι ωραίο, μου αρέσει μου. Να. Προσπαθώ να μπω και σε κάποια παιχνίδια στα Lidl που έχει βρεθεί. Θα το δείξω σε ποια. Και στο Blox Fruits φυσικά πρέπει να το έχω παρατήσει. Αυτή εδώ πέρα. Πώς άντεξε ο 200 να κάνει 602. Πώς άντεξε. Θέλω να μάθω πώς άντεξε. 200. Ρε, γιατί πήρες το pad. Ξέρεις κάτι. Κάτι. Γιόλο. Πολύ καλά. Άλλο παιχνίδι. Επόμενο παιχνίδι είναι το Knife Combo. Όχι, restart. Πάει. Θα το σπαμάρω, θα το σπαμάρω. Όχι, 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 όχι. Ο top στα Lidl είναι 400. Έλα, μπορώ νομίζω. Δεν θέλει απλά να τα σπάσεις. Ωραία, λοιπόν, επειδή έχουμε τα διαβάσουμε όλα τα παιχνίδια, πάμε και στο επόμενο. Το έχω δει αυτό εδώ πέρα στο TikTok το παιχνίδι. «29! Πόσο έκαναν οι άλλοι? 200 τι? Πάμε άλλη μία. Δεν παίζει να έκανα τόσο λίγο. Δεν παίζει να έκανα τόσο λίγο. Πάμε άλλη μία. Το best είναι 29. Φίλε, όταν φτάσει πάρα πολύ κάτω, δηλαδή τώρα να μην πηγαίνει. Πόσο θα είναι? Οκ, άλλο παιχνίδι. Flappy Birds. Ένα παιχνίδι. Ένα παιχνίδι που είναι πάρα πολύ παλιό και το έχει φτιάξει ένας άνθρωπος. Αυτό μου αρέσει το παιχνίδι, δηλαδή θα το έπαιζα όλη μέρα, ξέρω εγώ, θα μπορούσα να το παίξω όλη 4. Οι άλλοι πόσο έκαναν, ο 200? 209. 209 σωλήνες περάσανε. Μπρο, cheating. Είναι αυτό το πέρα το παιχνίδι, ναι, αυτό το πέρα το παιχνίδι δεν μπορείς να χάσεις ποτέ από ό,τι ξέρω. Και αυτό το παιχνίδι είναι λίγο βαρετό, το δοκιμάσαμε, αλλά και πάμε σε το επόμενο.
τσοκ, τσοκ. Κάτσε, τι έγινε αυτή τη στιγμή. Tap right. Ναι, tap right. Tap right. Χαλασμένο παιχνίδι. Drop, ναι. 4, 8. Είσαι κάτι. Το σπαμάρω. 8 εδώ πέρα. 4 εκεί. 8 πάλι. 4. 4. Θα μην το κάνω όσο μπεμπά. 400. Όπα ρε. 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 Βρω. Πόσο είναι αυτά ρε. Πάμε στο Shark Tars που είναι... Κάτσε τι. Δεν κατάλαβα. Δεν κατάλαβα. Κάτσε λίγο άλλη μία. Tap, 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 tap. Δεν δίνει. Ωραία. Να το σπάμε τα κλικ. Θα γίνει. Μπρα. Έχει μείνει τώρα κάποια άλλα games. Είναι αυτό εδώ πέρα. Μπαμ. Μπρο, κάτι έχει πάθει αυτό. Μπρο, κάτι έχει πάθει. Blocks, ρε. Οκ, τα μισά εδώ πέρα. Frozen Tower. Τι. Εδώ πέρα ήμουν εγώ. Μπαμ. Αυτό εδώ πέρα θα το να πω στα Leaderwatch. Αυτό εδώ πέρα το παιχνίδι θα μπω στα Leaderwatch. Βρω κάποιοι παίζουν να το έχουν κάποιοι αυτή τη στιγμή. $70. Λοιπόν, μπαμ. Ω, παραλίγο. Παιδιά. Όχι! Όχι ρε βίλε. Ποιο είναι το καλύτερο αυτό? 400. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Πατήστε like, subscribe. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!